Δεν συγχωνεύτηκαν οι ανάγκες της πόλης. Και πρέπει να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερα περήφανος γιατί πριν από λίγες μέρες κατατέθηκαν τα χρήματα στο Ταμείο Παρακαταρκτικών και Δανείων από το Υπουργείο Παιδείας και πρόκειται να ξεκινήσει η κατασκευή του 8ου Δημοτικού Σχολείου στην Καραπίτσα. Και αυτό καταδεικνύει ότι όταν διεκδικείς και διεκδικείς την κατεύθυνση του δίκαιου, τότε πραγματικά δικαιώνεσαι. Θέλω επίσης να σας πω ότι διεκδικήσαμε και προχωράει άμεσα η κατεδάφιση της παλιάς πτέρυγας στο 4ο Δημοτικό Σχολείο και ανέγερση νέας από το σεισμό του 1999 μέχρι σήμερα 15 χρόνια δεν είχε γίνει τίποτα. Συντονισμένες ενέργειες με τεχνική υπηρεσία καταφέραμε λοιπόν και προχωρήσαμε στο αίτημα αυτό, προκειμένου να υλοποιηθεί. Δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες για την καθημερινότητα των σχολείων, οφείλω όμως να πω κάτι. Μέχρι πριν από λίγες εβδομάδες, μήνες, υπήρχε μια αταξία στα σχολεία. Λόγω έλλειψης χώρων αθλητικών, μπαίνανε αθλητικοί σύλλογοι στα σχολεία ή επιτρέπαμε να μπουν, όχι με αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων, αλλά με αποφάσεις αντιδημάρχων ή δημάρχων, κατά πώς μας εξυπηρετούσε κάθε φορά και δίναμε αθλητικούς χώρους, σχολικούς χώρους σε διάφορα σωματεία. Μπαίνει ένα τέλος. Μπαίνουν όροι, μπαίνουν κανόνες, μπαίνουν προϋποθέσεις, γιατί όποια παραχώρηση χώρου δεν μπορεί να αποτελεί μια χαριστική πράξη. Μιλιάδης, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ το Δήμο Μεταμόρφωσης. Γιατί θα πρέπει λοιπόν να παραχωρούνται σχολικοί χώροι με όρους και κανόνες και να μην αυτό αποτελεί μια χαριστική πράξη του εκάστοτε δημάρχου ή αντιδημάρχου. Προτεραιότητά μας λοιπόν τα σχολιά. Οφείλω να πω ότι στον χωρισμό δεν προλάβαμε ακόμη να κάνουμε πολλά πράγματα. Ξεκινήσαν όμως τα προγράμματα δημιουργικής απασχόλησης. Έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία με χώρους που παράγουν πολιτισμό όπως είναι η Χορδία του Δήμου και γιορτάσαμε τα 30 χρόνια της πριν από 2 μήνες. Όπως είναι η θεατρική σκηνή του Δήμου, όπου έχει μια ζωή 31 ετών και παρουσία στην πόλη. Μπαίνει η κλασική μουσική στα δημοτικά σχολεία, προγράμματα σε συνεργασία με την Κρατική Ορχήστρα Αθηνών. Είναι ένα πρόγραμμα του Ιδρύματος Λινιάρχου. 2.800 συμμαθητές δημοτικού θα προσεγγίσουν, θα γνωρίζουν την κλασική μουσική. Πρόθεσή μας είναι οι πολιτικές εκδηλώσεις να αποκτήσουν ταυτότητα στην πόλη, έτσι ώστε να μην είναι σκόρπιση κάθε φορά και να έχουμε απλά ένα πανηγύρι. Θέλουμε λοιπόν να υπάρχει ταυτότητα. Ξέχασα να πω και θα το πω τώρα. Είχαμε δεσμευτεί προεκλογικά να καταργήσουμε τις αποζημιώσεις των Προέδρων Σχολικών Επιτροπών. Το κάναμε πράξη. Τον πρώτο μήνα καταργήσαμε τις αποζημιώσεις των Προέδρων. Κέρδος μας 90.000 ευρώ τα επόμενα χρόνια, τα οποία θα τα διαθέσουμε για τις ανάγκες των σχολείων. Θεωρούμε ότι οι 2 σχολικές επιτροπές και οι πρόεδροι τους που κάνουν μια εξαιρετική δουλειά δεν πρέπει να μείνονται. Και γι' αυτό τον λόγο λοιπόν το υποσχεθήκαμε προεκλογικά, το κάναμε πράξη μετεκλογικά και θέλω να είμαστε συνεπείς απέναντί σας. Προσπαθήσαμε και ξεκινήσει να αλλάξουμε λίγο διαφορετικά, να κάνουμε λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Περιορίσαμε τις περιττές δαπάνες. Χρήματα τα οποία είναι δικά σας, οφείλουμε να τα διαχειριζόμαστε με φιδόκες και σύνδεση. Έτσι λοιπόν, περιορίσαμε και θα περιορίσουμε ακόμη περισσότερο τις δαπάνες. Εξορθολογήσαμε και μειώσαμε το κόστος της δημοτικής ραδιοφωνίας. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να πω 2 πράγματα παραπάνω. Σε μια εποχή που είναι πάρα πολύ δύσκολη, όπου η ανεργία έχει φτάσει περίπου το 1.700.000 ανθρώπους, στο Δήμο Ηρακλείου προχωρήσαμε σε κάποιες απομακρύνσεις από την ραδιοφωνία. Δεν ήταν καθόλου ευχάριστο, έγινε όχι με πολιτικό, έγινε με προσωπικό κόστος των συνεργατών μου και δικό μου. Δεν είναι εύκολο να διώξεις κόσμο. Είχαμε όμως να επιλέξουμε ή να κλείσουμε το ραδιόφωνο και να φύγουν 31 άνθρωποι ή να περιορίσουμε το ανθρώπινο δυναμικό προσπαθώντας να κρατήσουμε τη λειτουργία του ζωντανή και να διασώσουμε θέσεις εργαζομένων. Έτσι λοιπόν, ενώ την τετραετία 2011
2014 μέχρι τον Αύγουστο ο Δήμος επιχορήγησε το ραδιόφωνο με 3.400.000 ευρώ. Επαναλαμβάνω, περίπου 4 χρόνια. 3.400.000 ευρώ, έχοντας περίπου 1,5 εκατομμύριο ευρώ ληξιπρόθεσμες οφειλές. Την ίδια στιγμή το ραδιόφωνο είχε έσοδα από διαφημίσεις 987 ευρώ. Έτσι λοιπόν, κάποιοι άνθρωποι έργαν με αποφάσεις μας. Στόχος μας και σκοπός μας είναι να περιορίσουμε το κόστος λειτουργίας του ραδιοφώνου κάτω από τα 150.000 ευρώ. Ταυτόχρονα, πήραμε μία απόφαση να μεταφέρουμε κάποιους εργαζόμενους, όχι μόνιμα γιατί δεν μπορούμε, για 2 χρόνια, από το ραδιόφωνο στο Δήμο, στις υπηρεσίες περιβάλλοντος, στην υπηρεσία περιβάλλοντος και όχι μόνο, γιατί ο Δήμος πραγματικά, και ανοίγω μια παρένθεση, έχει 407 εργαζόμενους Δήμος, παιδική σταθμή, καπή, αθλητικά πράγματα, ραδιόφωνο και αδεία, 407 εργαζόμενους είναι οι λιγότεροι εργαζόμενοι την τελευταία 25 ετία στο Δήμο. Το 2011 είχε 490 εργαζόμενους και το 2010 570. Μεταφέραμε λοιπόν αυτούς τους εργαζόμενους και τα λεφτά τα οποία εξοικονομούμε και θα εξοικονομήσουμε ακόμη περισσότερο είναι αυτά τα οποία διαθέσαμε για να μειώσουμε τα τροφεία ή για να μειώσουμε τα ρομοδοτικά τέλη ή για να καταργήσουμε τα ρομοδοτικά τέλη. Έπρεπε να επιλέξαμε αυτό. Μπορεί να κάναμε λάθος. Εγώ όμως είμαι βέβαιος ότι κινηθήκαμε στη σωστή κατεύθυνση. Προχωράμε στην διαπραγμάτευση για τη μείωση των μισθωμάτων σε κτίρια που νοικιάζει ο Δήμος, ενώ προχωρήσαμε και στην διοργάνωση της οικονομικής υπηρεσίας γιατί πια με σκοπό και στόχο όχι μόνο να περιορίσουμε τα έξοδά μας, αλλά ταυτόχρονα να μπορέσουμε να εισπράξουμε και έσοδα από χρήματα που οφείλονται στο Δήμο και ο Δήμος δεν κινήθηκε ποτέ να τα εισπράξει. Αναδιοργανώσαμε τις διοικητικές υπηρεσίες κατανέμοντας διαφορετικά τους εργαζόμενους, πάντα στη συνεργασία μαζί τους, πιστεύοντας ότι αυτό θα κάνει καλύτερη και παραγωγικότερη και πιο αποδοτική την υπηρεσία της παρεχόμενης υπηρεσίας. Αυτό έγινε σε συνεννόηση με τους εργαζόμενους του Δήμου. Και ταυτόχρονα, όπως σας είπα, προχωρήσαμε και προχωράμε και θα προχωρήσουμε σε μια νέα συνεργασία με τους όμορους Δήμους. Η καθαριότητα, τα κυκλοφοριακά, μια σειρά ζητήματα, οι προνοιακές δομές, οι παρεμβάσεις μας, για να είναι αποτελεσματικές, είναι απαραίτητο να στηρίζονται σε συνεργασία των όμορων Δήμων. Θέλω να σας πω ότι διεκδικήσαμε σε 5 μήνες μια σειρά πράγματα. Για πρώτη φορά, ο Δήμος διεκδίκησε και πήρε χρήματα από το ΙΣΑΠ, το τρένο. Όσοι γεννηθήκαμε στο Ηράκλειο, όσοι κατοικούμε στο Ηράκλειο, όσοι θυμόμαστε στο Ηράκλειο, πάντα από εδώ πέρναγε ένα τρένο. Και ενώ εσείς, ο καθένας ή κάθε μία από εσάς πλήρωνε και πληρώνει ανταποδοτικά τέλη στο Δήμο, ο ΙΣΑΠ δεν είχε πληρώσει ποτέ. Και παρόλο το 2013 τέλος, 2014, η πολιτεία απείλαξε τον ΙΣΑΠ και τις πρώην 10 από την καταβολή τελών, εμείς διεκδικήσαμε και πήραμε προηγούμενα τέλη και πρόστιμα για τα προηγούμενα χρόνια και μπήκανε 250.000 ευρώ από τα ανταποδοτικά τέλη που έπρεπε να καταβάλει ο ΣΑΠ τα προηγούμενα χρόνια και δεν τα διεκδίκησε καμία δημοτική αρχή πριν από 5 μέρες. Περιμένουμε άλλες 350.000 ευρώ. Το ίδιο θα κάνουμε και από τον ΟΣΕ για τον Προσκατό Συμβούλιο. Και θα ξεκινήσουμε και μια διαδικασία, γιατί είμαστε ένας Δήμος που περνάει η Αττική Οδός, να ζητήσουμε χρήματα και από την Αττική Οδό όταν μπαίνουμε μέσα και πληρώνουμε 2,80 ευρώ κάθε είσοδο στην Αττική Οδό, κάθε οδηγός, ο κάθε πολίτης. Έτσι και η Αττική Οδός είναι υποχρεωμένη να πληρώνει στους Δήμους από όπου περνά για τις παρεχόμενες υπηρεσίες και για τους ρήπους και τις οφείλες που δημιουργούν στους κατοίκους. Θέλω επίσης να πω και κάτι ακόμη. Για να δείξουμε πόσο σημαντικό είναι όταν υπάρχει μια συνεργασία εργαζομένων και δημοτικής αρχής. Ξέρετε όσοι μένετε στο Ηράκλειο, περισσότεροι, ότι απέναντι το γυμνάσιο του Οδού Πεύκων υπάρχει ένας μεγάλος χώρος 7 στρέμματα, μια πολύ μεγάλη παιδική χαρά. Αυτός ο χώρος απαλωτριώθηκε
διαδοχικά το 2000 και το 2002, με χρήματα από δάνειο που πήρε ο Δήμος, τότε δήμαρχος ο κ. Μαστοράκος, ήταν μια εξαιρετική αγορά και οφείλουμε να τα λέμε αυτά. Το αγοράσαμε τότε 3 εκατομμύρια ευρώ. 900 εκατομμύρια περίπου και δραχμές. Καταβάλαμε τα χρήματα στο νέο παραγωγικό δανείο 2000-2002, ο Δήμος μπήκε το 2002 και γιατί τα καταβάλαμε, γιατί έτσι προβλέπει η νομοθεσία. Και έπρεπε λοιπόν οι δικαιούχοι, οι ιδιοκτήτες να πάνε να πάρουν τα λεφτά τους. Κάποια στιγμή έχουν γίνει εκλογές, πριν αναλάβουμε, έρχεται ένας μηχανικός του Δήμου και μου λέει: Δήμαρχε, τώρα με το κτηματολόγιο βλέπω ότι έχουμε ένα ζήτημα. Τι πρόβλημα? Μου λέει: ενδεχομένως να μην έχουν λάβει τα χρήματά τους οι δικαιούχοι. Να μην τα απολύουν. Μαζί με τεχνική υπηρεσία, 5 κεντρική οικονομική, 5 μήνες τώρα, κάναμε έναν αγώνα. Από τα 3 εκατομμύρια είχαν πάρει μόνο 500.000. Τα 2,5 εκατομμύρια ευρώ, μόλις προχθές μπήκαν στο ταμείο του Δήμου, 2,5 εκατομμύρια ευρώ, και το κάναμε αυτό, είναι λεφτά του Δήμου, το κάναμε αυτό σε συνεργασία με τους εργαζόμενους και δεσμευόμαστε απέναντί σας ότι τα λεφτά αυτά θα πάνε για αγοράκης, για χώρους δηλαδή που είναι δεσμευμένοι, για χώρους κοινόχρηστους, για να μπορέσουν οι Ηρακλειώτες να κάνουν χρήση αυτών των χώρων. Είναι ένα πολύ μεγάλο επίτευγμα και είμαι χαρούμενος πραγματικά γιατί θα αξιοποιήσουμε τα χρήματα αυτά. Και βεβαίως, όπως είπα πριν, και τα 2,5 εκατομμύρια που πήγαν από τον ΝΟΣΚ για την ανέργεια του όλου δημοτικού σχολείου. Βεβαίως, πολλά πράγματα γίνονται μέσα στα γραφεία. Ένα ουσιαστικό όμως ζήτημα και μια θεμελιώδης αρχή της Δημοτικής Αρχής και της Άρχης Διοίκησης είναι επαφή με τον κόσμο. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη τα λέμε, χωρίς ραντεβού. Είμαστε στις γειτονιές. Προεκλογικά πηγαίνουμε στις γειτονιές, μετεκλογικά πάμε πάλι στις γειτονιές. Μας δίνεται πολύ μεγάλη δύναμη, έστω και αν ακούμε περισσότερα παράπονα, αλλά έτσι είναι γιατί τα παράπονα στο Δήμαρχο. Κάνουμε συναντήσεις με ανθρώπους όπως οι γονείς των παιδικών σταθμών, γιατί και εκεί έχουμε προβλήματα. Συνεργαζόμαστε με φορείς της πόλης και όχι μόνο. Έχουμε μια εξαιρετική συνεργασία σε Βασιλειότατα, το γνωρίζετε, τόσο με τη Μητρόπολη, όσο και με τις ενορίες του Δήμου, με τους ιερείς και τις εκκλησίες του Δήμου. Έχουμε μια εξαιρετική σχέση με την εκπαιδευτική κοινότητα, με τους γονείς και τους δασκάλους. Έχουμε μια εξαιρετική σχέση με τους δημάρχους των όμορων Δήμων. Και ταυτόχρονα θελήσαμε να ανοίξουμε και ανοίξαμε το Δήμο στους νεολαίους, στους μικρούς μαθητές και στους μεγαλύτερους. Δημοτικά και γυμνάσια επισκέπτονται το Δημαρχείο, τις δημοτικές υπηρεσίες, γιατί είναι οι αυριανοί πολίτες. Κυρίες και κύριοι, θέλω για μια ακόμη φορά να σας ευχαριστήσω, να ζητήσω συγγνώμη αν σας κούρασα. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι σε αυτά τα 5 χρόνια που ξεκίνησαν θα είμαστε συνοδοιπόροι. Θέλουμε να κάνουμε το Δήμο έναν Δήμο ο οποίος να δίνει τις ευκαιρίες σε όλους. Έναν Δήμο ο οποίος θα ακούει τα προβλήματα, θα διαβουλεύεται μαζί σας. Θα κάνουμε παρεμβάσεις και θα αλλάξουμε το κέντρο της πόλης. Θα κάνουμε παρεμβάσεις στο κυκλοφοριακό, στην λεωφόρο Ηρακλείου. Θα ξανασυζητήσουμε μετά από 25 χρόνια τις χρήσεις γης. Έχουν αλλάξει τα πράγματα στην πόλη. Θα δείξουμε μια σειρά ζητήματα. Είμαι βέβαιος για τις προθέσεις μας. Είμαι βέβαιος για τη συνεργασία μας. Το αν θα πετύχουμε ή όχι θα εξαρτηθεί από όλους εμάς. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω και να σας διαβεβαιώσω ότι οι συνεργάτες μου και εγώ θα είμαστε συνεχώς στο Δήμο, συνεχώς στις γειτονιές, συνεχώς μαζί σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα παρακαλέσω τον σεβασμένο Μητροπολίτη να ευλογήσει την πίτα μας. Και θα παρακαλέσω επίσης και θα μου επιτρέψετε να καλέσω και τους συνεργάτες μου, τους 20 δημοτικούς συμβούλους και τα 7 μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής, γιατί έχουμε και μια δημοτική παράταξη, να έρθουν μαζί μου
για να μπορέσουμε να τους ξαναθυμηθείτε από εδώ που θα τους δείτε, αλλά κυρίως γιατί ένας δήμαρχος ευτυχώς δεν είναι. Απαιτείται συνεργασία στην δημοτική ομάδα. Απαιτείται συζήτηση. Απαιτείται να βάλουμε όλοι ο καθένας αυτό που μπορεί για να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Θα παρακαλέσω λοιπόν τους συνεργάτες μου να έρθουν να μας ευλογήσουν την πίτα και αμέσως μετά θα ζητήσω από τον κύριο Γκότση και τον κύριο Ζενέτο, το λέω για να μπορέσουμε να κλείσουμε αυτή την πολύ όμορφη συνάντηση αυτό το πρωινό, να κόψουμε ένα κομμάτι πίτας, να απευθύνουμε ένα χαιρετισμό για να κλείσει η σημερινή μας εκδήλωση. Είναι ο Θεός μας!